Ας κάνουμε σε αυτή την κάμερα, να κάνουμε λίγο zoom στο 1,7. Ξανά Συνεχίζουμε το story. Αλλάξαμε σε κάρτα micro. Στην κάρτα micro SD το χώρο αποθήκευσης. Και πόση ώρα μας είπε? 2 ώρες. Άρα δεν χρειάζεται να πετάμε στο PC τίποτα. Θα γράψουμε όλα στη μνήμη εδώ, στο κινητό. Άρα είναι ώρα για το gameplay. Να βεβαιωθούμε ότι η σακούλα δεν μας κόβει. Δεν μας κόβει. Ώρα για το gameplay του story mode. Ας κάτσουμε. Ενδιαφέρον. Καθόμαστε. Το vlog μας είναι στο 64,6%. Λοιπόν, εδώ είναι ο γκαράζ του Μάκη, όπως έλεγα. Εδώ βρήκα τη μηχανή. Σε αυτή τη θέση πάρκινγκ εδώ. Σε αυτή. Έτσι, όπως παρκάρεις εσύ. Όχι ρε. Εγώ δεν είναι. Εγώ είμαι οδηγάρα. Οι άλλοι είναι Οδηγαράδες. ψευτοδηγάκια. Εγώ δεν μπερδεύω δρόμους πρώτα απ' όλα. Γι' αυτό πήγαινα σαν the source και βγήκα πάλι το Bay. Όντως παιδιά, πήγαινα σαν the source, πήρα μια λάθος στροφή και βγήκα πάλι το Bay. Πήγαινα από τα βουνά πάνω ρε και αντί να στρίψω για σαν the source δεξιά, πήγα ευθεία πήγα αριστερά για πάλι το Bay. Για να δούμε τα αυτοκίνητα του Jane. Πιο καλά είναι να μπούμε σε μένα για story mode. Βασικά πιο καλά είναι και σε μένα να κάνεις κανένα vision. Ο Jim έχει κοκουέτ. Έχει αυτό το ωραίο. Αυτό το ωραίο. Και άλλο κοκουέτ. Και το φούτο που έχει μια εξάτμιση σαν να μην ποτεί. Δυο κοκουέτ. Αυτό να σας δείξω ότι αυτό είναι που έχει την πολύ μακριά εξάτμιση Jim. Αυτό. Ναι. Που πάει πάνω πάνω. Μην το πάει τώρα, πάει το από μέσα. Πού είναι, ποιο είναι? Κάτω κάτω. Reverse stop. Το wireless νομίζω είναι. Σίγουρος? Όχι και τόσο. Ας. Θα πάρω μετά φίκος. Η Vindicator. Ό,τι 20 θέλω. Επειδή είναι αυτοκίνητο, η Vindicator θα πέφτω συνέχεια. Αφού είσαι τόσο πιο. Είμαι οδηγάρα λοιπόν. Βασικά μερικές φορές όταν τσατίζεται λέει δεν οδηγάω καλά σου. Ναι, γιατί ο Δημήτρης, εντάξει τα κόλλια τα παίρνω κι εγώ, πάει έτσι. Καμιά φορά όταν δεν έχει κόσμο πάει έτσι. Και έρχεται ένας άκυρος και τον τραβάει μια δέσποτη. Και τι θα γίνει με παιδιά? Πάμε στο D, κάτω. Βάλει και κάνα πολύ. Ηλίθιε, Αυτό παθαίνεις. βλήμα. Βάλει και κάνα πολύ. Αυτά παθαίνεις με τους ηλίθιους του Λος Σάντος. Και ακόμα να σπάσουν τα φώτα. Ναι. Τι μου εγώ. Το σπάσα. Ναι. Ποιος το χέρι? Ποιος τον χέζει? Εμείς πάμε αλλού. Δεν ασχολήθηκε σχεδόν κανείς, όπως είπα και πριν, με το vote. Μόνο 2 άτομα. Ο ένας ήμουν εγώ. που ψήφισε. Βασικά, εγώ και άλλοι 2. Α, παιδιά, το mission με το heist που σας έλεγα. Ναι, επειδή το Jim το πιάσαν οι μπάτσι και είχε πληρώσει κάπου στα 300 χιλιάρικα για όπλα. Να, αυτό είναι το αμάξι που οδηγάει ο Franklin, το κόκκινο. Θα το κάνουμε, θα το δείτε κι εσείς. Θα μας αλλάξει σε Franklin. Να, και ο Franklin δίπλα. Ο Trevor, Franklin, Devin. Αυτός είναι ο Devin. Η άλλη η Molly. Ο μαλάκας ο καράβλος δεν ξέρω ποιος είναι. Και ήρθε και ο Michael, οπότε δέσαμε. Όλη τσακαλοπαρέα εδώ.
Πάμε Φράγκλιν. Πάμε σε ένα βενζινάδικο εδώ πάνω στην Εθνική. Ω, αλλά είναι τέτοια. Αεροστρίμεις. Ο άλλος απλά την κουπανάει, δεν πάει στο gas station. Έπρεπε να πάρουμε εμείς εκεί. Μετά θα βγουν ο Τρέβορ και ο Μάικη σαν μπάτσι με μηχανές και θα κυνηγάμε τους άλλους δύο για να πάρουμε τα μάξια τους και να τα πάμε στη μόλι. Πολλοί που θα έχετε κάνει αυτό το βίντεο θα το ξέρω. Πολλοί το έχετε κάνει γιατί πολλοί έχετε το GTA, γιατί πάρα πολλοί ανεβάζετε gameplays. Είσαι εσύ ηλίθιος, γιατί με τράκαρες. Όχι ότι εγώ έφταιγα. Ποτέ δεν φταίω εγώ. Εγώ ποτέ δεν φταίω. Πάντα προσέχω στον δρόμο. Είμαι προσεκτικότατος στον δρόμο εγώ. Στην προσοχή στον δρόμο, πρώτος, από το τέλος. Στην προσοχή στον δρόμο, εγώ είμαι πρώτος από το τέλος. Είδατε? De facto. Και ο Δημήτρης είναι δεύτερος από το τέλος. Α, εσύ είσαι πιο πάει καλύτερος. Δημήτρη, το τζάκι είναι εντάξει για ρίξει μια ματιά. Μια χαρά. Παίρνουμε τον Μάικλ, Μπαγκούρα, ρίρι. τον Μίκαελ. Ω, πολύ τέτοιο, πολύ προσεκτικός. Παίρνουμε τον Μάικλ. Σε αυτά τα τρακαρίσματα που έχω κάνει. Μόνο 3. Μολότοφ δεν βρήκαμε στο online. Θα τη βρούμε μόνοι μας και θα τη δείξουμε σε μελλοντικό gameplay. Δημήτρη, πόσο έχουμε? Καταρχήν στηρίξου για τη στροφή. Δεν μας κυνηγάει ο χρόνος, απλά έχουμε πει μισή ώρα. Έχουμε κάνει Να, αυτό είναι σαν αυτό που έχει gym και η τσιτάχ είναι η μπλε από δίπλα της. Έχουμε κάνει 7 λεπτά. Και κάνουμε race με αυτούς. Να, αυτό που μας πέρασε τώρα είναι η τσιτάχ. Πολύ ωραία νοηματική έχουν τα αγγλικά. Race the race cars. Race the cars έγραψε. Ε, Κοντράρισε τα αυτοκίνητα. Βασικά race the race cars. Καλά, εντάξει. Πάντα λέει L3 και R3 μαζί. Το δικό μου το R3 για κάποιο λόγο δεν δουλεύει. Εμένα στρίβει όλο το αυτοκίνητο. Πάει σκαρφώνεσαι. Ναι, θέλει λίγο σπρέι, το Δημήτρη. Ξέρω ότι Θέλει λάδι, σπρέι λάδι εννοείται. Λάδι εννοείται. Δεν το πάρουμε και το βάψουμε την πλακέτα μέσα. Λίγο λαδάκι σπρέι μέσα για να δουλεύει πιο καλά η πλακέτα. Ήθελα να συζητήσω ταυτόχρονα με το ξέρω το μουσικό τρακάρι. Ήθελα να συζητήσω ταυτόχρονα με το gameplay για τη μάπα ποιότητα εργαλείων που πουλάνε στο ίντερνετ. Τα δείχνουν στη φωτογραφία όλα ωραία, καινούργια εργαλεία εννοείται. Τα δείχνουν στη φωτογραφία όλα ωραία και καλά και παραγγείλαμε 2 πολύμετρα. Το ένα το πήρε ο μπαμπάς μου για αν χρειαστούμε εγώ ή ο αδερφός μου δεύτερο και το άλλο το πήρα εγώ γιατί το δικό μου το έχει ο μπαμπάς μου 15-20 χρόνια και μου το έδωσε επειδή είναι ένα καλό πολύμετρο και τα έφαγε τα ψωμιά του, χάλασε. Μπορεί και να το χάλασε και εγώ. Και δεν κάθονταν καλά τα καλώδια. Σας δίνω παράδειγμα δικό μου. Δεν κάθονταν καλά τα καλώδια. Γιατί να είμαστε σε βάση τι γίνεται, ξέρω εγώ. Πετάσαμε την τσιτάχ. Ας περάσουμε και το άλλο. Τον έχουμε. εδώ κάπου θα πετυχεί. Τα ανοίγω μέσα να το δω. Ανοίγουμε με τον μπαμπά μου μαζί να το ρίξουμε μια ματιά. Τον πέρασες. Και βλέπουμε
Παίρνουμε τον Μάικλ να του πούμε να βγει. Οδηγάει μόνο στο Φράγκη τώρα. Ανοίγουμε μαζί με τον παπά μου να δούμε τι γίνεται μέσα. Φεύγει η αστυνομία. Ο Μάικλ έτρωγε χάμπουργκερ. Δεν είδα Τι χάμπουργκερ. ήταν? Α, το κλασικό της αστυνομίας. Ακριβώς. Donuts. Καλά, μια σούζα με την τσόπη. Είχα τρακάρει με έναν ηλίθιο κάπου εδώ πέρα. Με ένα... Αυτό. Όχι, με ένα κόκκινο αμάξι. Ναι. Πολύ σπαστικό. Του στυλ, σαν εκείνο το... σαν αυτό το πράσινο. Σαν εκείνο το πράσινο τέτοιο στυλ του παλαιού τύπου. Οπα, για να σας δείξω τι αμάξι εννοώ. Τους χάσαμε. Μετά θα έρθουμε εκτός mission, κάπου εδώ. Έχει πέσει μια γριά μια γριά ληστής. Κάποιοι μπορεί να το έχετε κάνει. Που έχει ληστεύσει η τράπεζα. Τράπεζα με την ομάδα της. Και ο αμάξι έχει πάρει φωτιά και την παίρνουμε και την πηγαίνουμε στο Sandy Shores πάνω. Αλλά πολλές φορές λέει «Ω! Σε κάποια φάση λέει, δεν αντέχω. Και Και ψοφάει. ψοφάει. Αφού είναι... Και μετά ο Μάικλ κατεβαίνει, ανοίγει την πόρτα του συνοδηγού, την πετάει στον δρόμο και την κάνει. στον δρόμο. Τρέχουμε, πάμε κόντρα. Σε έχω. Τι οδηγάραμε εγώ. Δεν έχεις τρελάει καμιά φορά, σε αντίθεση με τις προηγούμενες φορές. Και το ανοίγουμε και τι να δούμε στο πολύμετρο. Το είπα 100 φορές αυτή τη φράση. Υγρασία στην πλακέτα. Αυτό δεν σε άλλο. Ποια ήταν η κανονική τιμή των πολυμέτρων, παιδιά? 30 ευρώ. Πόσο τα πήραμε, Τζιμ? 5 ευρώ. 8. Τι 5, τι 8. 8 και 8, 16. 23 με τη μεταφορά. Μας βάλανε... 5 ευρώ. Δεν μπορεί, παιδιά, 7 ευρώ μεταφορά. Και είναι και Θεσσαλονίκη αυτός. Παραπάνω ήταν, 10 ευρώ πρέπει να ήταν. 10 και 10 ήταν. Από 30-10, εντάξει. Όπως για κάποια PC. Από 500 λέει, 300, από 550, 300. Ποιος ξέρει τι είναι. Τον Dell Optiplex, το GX280 που έχω εδώ πέρα. Όχι, μυρίζει ρίγανη. Και δεν ξέρω γιατί. Ποια ήταν η εικονική του τιμή, Jim? 300. Ναι. Και από μια ταινία λέω. Από μια διαφήμιση στο κανάλι Βεργίνα, δεν ξέρω αν το έχετε ακουστά. Όχι, τρακάραμε και θα αλλάξουμε αμάξι. Στο κανάλι Βεργίνα, δεν ξέρω ποιοι το έχετε ακουστά. Τρακάω και να αλλάξω αμάξι. Δεν κάνω. Και παιδιά, Η τσιτάχιδα. Βέλος. κλείδωσε. Τι κλείδωσε. Ο Τρέβορ άναψε. Sorry, βέβαια θα γυρίσω λίγο το camp Γιατί ρε? για να δω το δημοσιό. Έχουμε Sorry, παιδιά. 14 λεπτά ακριβώς έχουμε κάνει. Και πιο πολύ ώρα μας θα είχε το ίδιο πιστεύω. 300 ευρώ ήταν η οικονομική τιμή και από το κανάλι Βεργίνα, όσο το έχετε ακουστά, το είχαμε πάρει 130. Από 300, 130. Ήταν ανακατασκευή. 135. Όχι, 135. Με ποντίκι το οποίο έπιασε φωτιά μετά από ένα μήνα. Πληκτρολόγια που δεν δούλευε και μας υποσχέθηκαν 17 ραντέλ οθόνη και μας στείλαν μια 19 Lenovo η οποία με το συγκεκριμένο PC είχε πρόβλημα. Η οποία είχε πρόβλημα και τελικά αποδείχθηκε ότι είχε με το συγκεκριμένο PC. Γιατί τη συνδέσαμε σε άλλα PC Και στο τέλος μετά από και παίζει. 5-6 μήνες Και μετά από 5-6 χρόνια μέσα στην αποθήκη
Ο μπαμπάς μου έφερε αυτόν τον υπολογιστή γιατί για φέτος, γυμνάσιο κλπ. Βασικά, μετά από 5-6 μήνες από όταν τον αγοράσαμε, μου κόλλησε ένας ιός στο σκληρό δίσκο. Ναι, αλλάξαμε σκληρό, αυτό δεν είναι τίποτα. Τέλος πάντων. Τώρα να σου πω μια φάση. Την προηγούμενη φορά που κάναμε εδώ και μας έφυγε ένα μπάτσι, στην τζιτά είχε φύγει όλο το πίσω. Είμαστε τόσο οδηγάρες εμείς. Ναι, να συνεχίσω το που έλεγα για το PC. Δεν τέλειωσα. Όχι, συνέχισε. Πού είχα μείνει. Ouch. Μόνο ο Βιτζακής στην τζιτά. Σοφάτε όλοι. Μαλάκες. Ο Βιτζακής είναι. Πού είχα μείνει. Δεν θυμάμαι. Το Μάρς πήρε φωτιά και 5-6 χρόνια αργότερα, το Μάιο του 16 δηλαδή, τέλειωνα Δευτέρα γυμνασίου και πήγαινα προς Τρίτη. Ο μπαμπάς μου έφερε τον Dell αυτό. Στην αρχή το είχα με την τηλεόρασή μου, την TV monitor μου. Το δωμάτιό μου μετά το φέραμε εδώ στο στούντιο και έφερα τη Lenovo κάτω. Μετά το ξανανεβάσαμε πάνω. Μετά ξανανέβηκε πάνω με την τηλεόρασή μου. Ο μπαμπάς μου πήρε. Τον είχε στο μαγαζί του μπαμπάς μου αυτό που είναι υπολογιστή και δούλευε. Να το πούμε. Πάρε ένα άλλο αυτοκίνητο καλύτερα για να μην σου πει διαλύσει. Γιατί μπορώ. Τώρα το έχει διαλύσει. Μου τον έδωσε και μου έβαλε τα μούτια σε αυτά τα professional. Ο υπολογιστής πετάει. Από 1 GB RAM τον έκανα 4, το PC σηκώνει 3. Δεν μου αρέσει το πράγμα. Ας το πίσω. Έτσι αγάζω λίγο. Κάπου θα έχουμε βρει μια τέλεια κοκουέτ, όχι. Παρακάτω μέσα στα στενάκια κατά εκεί. Πώς μου έλεγα. Κάτσε μαλάκα Φρανκ. Εγώ θα πω πρώτος ρε, χοντρέ. Ο Μαΐκη Μαρσάρη κιόλας. Βασικά, δεν το είχαμε κάνει αυτό νομίζω. Το κάναμε. Πιάσαν το gym, το Ιμπάτσι. Πήγε το χάσει το prison break. Μας ειδοποιήκε το online. Ωραία, αλλά Τώρα τι να σε κάνω. Τώρα μου είσαι άχρηστο. Θέλετε. πρώτα. Μπούμε. Πρώτα. Άρε, story είναι. Δεν είναι. Καλά παιδιά. Μπλέκεται το heist. Αν μας βγάλει waiting queue. Παπά, όχι. Πάτσε. Ναι ρε. Τώρα κάνω save. Κάνε. Ωραία, κάνε. No. No. Κάνε εσύ. Να κάνουμε save παιδιά μου, χάσουμε ξανά το μίζιλ. Ωραία. Χάθηκε. Απλά. Κάπου έχει ρίγανη εδώ μέσα και έχω μπουκώσει. Δεν είμαι αλλεργικός. Απλά ξέρετε η μυρωδιά της ρίγανης. Δεν το μπορώ. Και το έχω αυτό το PC, μετά ο μπάς μου πήρε τη Lenovo στο μαγαζί του για να το βάλει με το δικό του κομπιούτερ και εγώ έχω αυτή την LG που σας έδειξα τις προάλλες. Sorry παιδες, θα ξανακολουθήσω λίγο το account. Θα πιάσουμε τα 20 λεπτά σε 10 δεύτερα. Τον είπατε motherfucker and let's get a taxi. Yeah. Devin,
Go. Πάμε ρε, κοντρέ. Πάντα το Χάρη. κεντρό. Θα περιμένεις να κάνει όλη την βόλτα. Σιγά κοντά είναι. Σάμπος που είναι. Παιδιά είμαστε πολύ κοντά, οπότε θα τον αφήσουμε. Θα περάσουν όλα τα λεφτά. Άστο πάτα. Νταμπ. Όπα, μας πει το Το skip, παιδιά, κοστίζει κάπου στα 10 ευρώ. Οπότε, 20-29 θα μας έβαλα. Για το διάβασα. Γυρνάω στο Franklin ή ο Trevor to start the mission. Fuck you. Όχι Φράγκη. Fuck you, bitch. Έχεις άλλα βίζιο. Ουί. Γίνω live. Με απλά κάνω. Να γίνουμε μαύρος. Όχι. Σίγουρος. Γίνω πάνω. Ποιος από τους δυο νίκη. Πάνω. Όχι, Πείτε μας στα σχόλια ποιος σας αρέσει πιο πολύ από τους player μας. Βέβαια, Βασικά, λάθος το είπα. Αν σας αρέσει πιο πολύ αν σας αρέσει πιο πολύ. Βασικά, αν σας αρέσουν όπως τους έχουμε κάνει. Δείτε το Michael. Το Michael. εκεί Δείτε τα το του. Frank. Δείτε το Frank. Έχει ένα ωραίο. Και στο τέλος θα πάρουμε και τον Trevor για να πάμε να κάνουμε χωριατήλες. Ο Trevor πάλι έμπλεξε. Είχε μπάτσους εδώ γύρω και λέω πάλι μπλέξαν αυτοί οι ηλίθιοι. Τελικά εκείνη η BMW που βλέπαμε στο online, θυμάστε, Ναι. προηγουμένως, τελικά είναι μη 2. Πήγαμε το βρήκαμε στο Google. Για να σας ενημερώσω. Μίτσο πάντα να κλείξει το PC. Αου. Άστο. Είμαι λίγο συντριβό μαλάκα μου σε. Όπα, κοντεύουμε. Είμαστε 70,7% για το βίντεο. Θα ρωτήσω κάτι το Σπύρο, μπορεί να αποστήγει στην κάμερα, δεν ξέρω. Σπύρο, μετά με αυτό το gameplay που θα κάνει, Ναι. μπορώ να κάνω εγώ το δικό μου και να σε αρχίσει με τα άλλα δύο που θα κάνει. Όχι. Παιδιά, ο Jim έχει και αυτός ένα κανάλι στο οποίο δεν έχει ανεβάσει τίποτα. Ποτέ. Είχα ανεβάσει ένα βίντεο. Στο οποίο τον έβρισαν όλοι. Ήταν πώς να κάνετε τραμπολίνα στο Minecraft. Και όλοι τον έβριζαν με βρίσκη και όλοι του λέγανε πράγματα. Τον βρίζανε και πράγματα του τύπου αυτό είναι πανεύκολο και το έχουν κάνει πολύ στο YouTube. Ενώ εγώ δεν κατάφερα να βρω ούτε ένα τέτοιο βίντεο. Βρήκα μόνο στα αγγλικά. Χοντρέλα. Λύθια. Έβγα έξω. Έβγα έξω ρε μπανάνα. Σε σκίσω. Πυροβόλο σου θες να βρει. Άλλος χοντρός. Θα σκυνηγάει άλλος με το όπλο. Μας καθαρίζει. Θα μας κάνει 3-2. Σε Ψόφος 30 και εσύ. λεπτά σταματάς. Γιατί? Γιατί έχεις 24 λεπτά. έχεις Έχουμε κάνει. 24 λεπτά guys. 30 το κόβουμε. Dub, Θα αρχίσω εγώ το game. dub. Γιόλο. Έτσι γιόλο. Παντηλίκι. Στο καλοκαίρι, μετά, γιούλος, Παιδιά, sorry δεν έχω intro-outro για το gaming. Οπότε τελειώνουμε το story mode gameplay. Το κόψαμε στη μέση καθόλου. Το story mode gameplay. Ναι, Πότε? που είχαμε αφήσει το ράκι. Θα γίνουν δύο gameplay αυτά είπαμε. Online και story. Κάτω ένα τέτοιο. Όχι ρε. Το story το κόψαμε καθόλου μέσα. Δεν κάνουμε καμιά διακοπή μέσα στο story. Μόνο η διακοπή έγινε όταν έρθει ο μπαμπάς. Απλώς κάτω
κομμάτι 1, κομμάτι 2. Δηλαδή, part 1 και part 2 δηλαδή. Ναι. Σαν το vlog του Wednesday. Τα vlog μας δεν είναι κομμάτια. Είναι χωριστά. Ωχ, παιδιά, είναι ωραίο αυτό. Εσύ κατά κομμάτι. Με μια Z-type. Ζήτω τα. Z-type. Ζήτω τα. Z. Γιατί ζήτω τα. Στα αγγλικά, Z-type. Let's προσγειωθούμε. Let's go, bitches. Έκανες το Φράγκι. Τι να κάνω, Το Φράγκι. τι να το κάνω, Που το βλέπεις. τι να κάνω, Που το βλέπεις και σε γράφει Φρανκ Κλέιντον. πού είναι. Α, το βρήκα. Πάμε, το κάνουμε. Εκεί είναι. Α, εκεί που είμαστε. Ακριβώς, ξέρω. Los Santos Police Department. Αυτή η κάμερα είναι... Αυτή είναι καλύτερη. Όχι, ενώ θα κάνουμε με scan με R2, θα σκανάρουμε το Franklin, θα μας βγάλει Franklin Clinton, Public Exposure. Δηλαδή, Δεν είμαι σίγουρος, αλλά από ό,τι όλα σημαίνει. απατεώνας είναι σίγουρα. Franklin. Ο Τζιμ σε λέει πατεώνα Franklin. Τώρα τι σημαίνει δεν ξέρουμε. Πάμε παιδιά λοιπόν σε ένα από τα βελάκια. Πάμε σε αυτόν. LSPD. Πόσο έχουμε Τζιμ? 27. Αχ. Παιδιά δεν θα ολοκληρώσουμε. Θα ολοκληρώσουμε το Mission. Θα το κάνεις 35 λεπτά. Ναι, άμα χάσουμε θα κάνουμε quit. Και θα το κάνουμε στο επόμενο gameplay GTA κάποτε. Δεν έχω intro και λοιπά, οπότε τελειώνουμε αυτό το gameplay του story mode και ανεβαίνει στο YouTube. Στο gaming κανάλι. Εκείνο πίσω δεν είπες να κάνεις πρώτα. Εκείνο πίσω δεν είπες να κάνεις πρώτα. Ποιο? Εκείνο που σου δείχνει παιδάκι. Ας τον αγκαίνω τώρα. Κάνε αυτόν τώρα. Λάρι κάτι. Τελάρι. Κάνε άλλος και κάτω. Έχει κι άλλο. Κάνεις κάτι δίπλα. Κι άλλος είναι πίσω. Αυτός παιδιά είναι ο ύποπτος μας. Να. Ψάχνουμε έναν τυπά. Τον ύποπτο βασικά. Κανένας από αυτούς τελικά δεν είναι ανύποπτος. Ωραία μηχανή. Κλέψουμε την άξουμε. Κανένας Scan the next set of targets. Πάμε πρώτα στον αριστερό. σε αυτούς τους δύο. Στο ζευγαράκι. Μπορεί να είναι και ράδος στο βρεγμένο. Το τζιμπήσαμε τον ηλίθιο. Αυτός εδώ. Το βλάκα. Παρακολουθάμε. Ναι.
λίγο. Κάνει την ίδια δουλειά με τον άλλον που είδαμε. Είμαστε. Ποιον? Το speeding overseas Ναι, που είδαμε κι άλλον έναν. ναι. Κάνουν την ίδια δουλειά, απλά αυτός είναι το λαμόγιο μας. Κάτι είπε στο σκύλο. Στο σκύλο. Και φύγει. Κατεβαίνει από εδώ θα βγει. Πού θα βγει. Κάτω. Στο βαγγελία κάτω. Κάτω. Δεν ξαφανίστηκε, να τους πηγαία. Τον έχουμε. Κοιτάμε. Θα μπει στα γκαράζ εδώ. Βασικά εδώ κάτω πρέπει να είναι τα γκαράζ. Ναι. Πες μου τώρα ότι κρύφτηκε κιόλας βλάκα. Κατεβαίνει. Εδώ πέρα είναι τα γκαράζ, εδώ θα βγει με μια Z-Type. Η οποία είναι τέλεια. Κάνει 10 εκατομμύρια στο story και κάπου στα 900 χιλιάρικα στο online. Πόσο? 976 χιλιάρικα στο online. Και εδώ κάνει 10 εκατομμύρια. Ναι, ξέρουμε Lost. Επειδή βγήκε με αυτήν. Να τα μάξι που λέγαμε. Θα είναι λίγο πολύ δύσκολο γιατί πρέπει να παρακολουθώ παντού. Τρέχει κιόλας. Παλιά δεν μπορούσαμε να το κάνουμε. Θα κάνουμε και zoom out, ρε. Παλιά. Την πρώτη φορά που το κάναμε δεν μπορούσαμε. Άρα χοντρέ, που πας. Το zoom out βοηθάει. Ναι, ο Τρέβορ κάνει τον μπάτσα. Το μεγάλο μπατσόνι. Το μεγάλο μπατσόνι. Για να γίνεις μπάτσος πρέπει να έχεις καθόλου περίπτωση. Κάτι που ο Τρέβορ δεν κατέχει. 32 λεπτά. Για, ξέρω, είπα 30. Κλέβω και χρόνο από το Μίτσο, από το gym τώρα. Δεν βιάζει. Ούτως, το βλέπουμε. Θα κάνω και εγώ ένα 35 πιθανόν να κάνω live. Μην πείτε ότι κάνω τα ίδια με τον αδερφό μου. Θα βγει και πάνω στην εθνική, στο μεγάλο δρόμο δηλαδή. Εγώ το είχα πει. Το είχα προτείνει πρώτος να κάνω. Όχι ρε, την κάτσα με έστριψε. Άκουσε. Αυτός δεν είναι. Θα βγει και στην εθνική παιδιά και λοιπά. Οπότε θα κάνουμε γερό hunt. Γερό chase. Δεν θα βγει στην αρχή. Δεν θα βγει. Όχι. Α, πάει σε ένα πάρκινγκ. Εδώ πρέπει να είναι το πάρκινγκ. Να το πάρκινγκ. Αλλά το εκεί. Αυτό είναι το πάρκινγκ. Εδώ έγινε και το πρώτο assassination με το Φράκη. Που κάνω assassinate. Να και ο Φράγκλιν. Αυτός δεν είναι. Ναι. Που κάνω ένα assassinate. Έφτασε και ο Φράνκι. Που κάνω ένα assassinate ένα μπάρμπα. Και θα γίνει χαμός, θα γίνει της Πόπης τώρα. Πολύ καταλάβατε της που... Θα ψάξουμε να βρούμε αυτό που λέγεται με τη λέξη με πολλά α. Μαλάκας. Καλά. Το έχω πει 3 φορές μες στο gameplay, Jim. Μαλακτικό. Μαλάκας. Ο Φράκη.
Παιδιά, βαρέθηκα. Σχεδόν τέλειωσε το mission. Λοιπόν, θα κάνει... Φαίνομαι καλά στην κάμερα. Για τσεκάρε. Ή πρέπει να σκύψω λίγο. Πολύ λίγο. Εντάξει. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Το πρώτο gameplay από τα 4 για σήμερα. Το online θα κολλήσουμε τα κομμάτια ανάμεσα εκεί που κόψαμε όταν ήρθε ο μπαμπάς μας. Το βίντεο είναι στα... πόσο... 75,6%. Θα τελειώσει και θα περίμενε ρε. Ας το μέσα. Όχι, λέω είναι 36. Θα τελειώσει, φτάσαμε 36 λεπτά, εδώ παρακέσαμε. Θα τελειώσει, θα βάλω το άλλο, θα το κάνω. Αυτό τώρα θα μπορώ να το ανεβάσω, θα το βάλω να ανεβαίνει και μετά θα βάλω το gym να κάνει το δικό του. Λοιπόν, μέχρι το επόμενο, γεια και σας λέει και το GTA. Γεια. Γεια. Σας λέει και το gym γεια. Πες γεια. Bye bye. Γεια.